Μια φορά και έναν καιρό, ή μάλλον όχι. Αυτή η ιστορία δεν είναι σαν τις παλιές και σε διαβεβαιώνω, είναι πέρα για πέρα αληθινή. Δεν μιλάει για νεράιδες που έσαν αιώνες πριν, αλλά για εκείνες που διηγεννήθηκαν τα τελευταία 100 χρόνια, όταν ο κόσμος των φυτών άρχισε να κινδυνεύει. Ναι, καλά άκουσες. Οι νεράιδες είναι αληθινές. Δημιουργήθηκαν από τη μητέρα φύση για να προστατεύσουν τα λουλούδια και να σώσουν τον κόσμο. Είναι η αόρατη φύλακη της φύσης, πάντα εκεί, αν και σπάνια τις βλέπει ανθρώπινο μάτι. Κάθε λουλούδι έχει τη δική του νεράιδα, που το φροντίζει και το προστατεύει. Οι νεράιδες των τριανταφύλων, των μαργαριτών, των τουλιπών και των γαριφαλιών ζουν ανάμεσά μας, φροντίζοντας να ανθίσουν τα αγαπημένα τους λουλούδια. Περίληψη. Οι νεράιδες των τουλιπών ζουν σε ένα πανέμορφο λιβάδι, φροντίζοντας τα πολύχρωμα λουλούδια τους. Όμως μία μέρα οι τουλίπες αρχίζουν να μαραίνονται. Οι νεράιδες ανακαλύπτουν ότι ένας άνθρωπος ψεκάζει το έδαφος με ζυζανιοκτόνο, συλληλάζοντας άδελά του στα λουλούδια. Οι νεράιδες των τουλιπών. Σε ένα λιβάδι γεμάτο πολύχρωμες τουλίπες, στη μικρή Ολλανδική Κομμόπολη, ζούσαν κάποιες νεράιδες τουλιπών. Ήταν μικροσκοπικές, με φτερά διάφανα σαν το φως της αυγής και φορέματα φτιαγμένα από τα πέταλα των αγαπημένων τους λουλουδιών. Η αποστολή τους ήταν ιερή, να προστατεύουν τις τουλίπες από κάθε κίνδυνο, να τις βοηθούν, να ανθίζουν και να διατηρούν την ισορροπία στη φύση. Ανάμεσά τους ξεχώρουσε η τουρμελίν, μια νεράιδα με φτερά στο χρώμα του ηλιοβασιλέματος. Ήταν η πρώτη που πρόσεξε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ένα πρωί, οι τουλίπες δεν άνοιξαν τα πέταλά τους για να χαιρετήσουν τον ήλιο. Αντίθετα έμοιαζαν αδύναμες, με τα φύλλα τους κυτρινισμένα και μαραμένα. Οι νεράιδες τότε πέταξαν ανήσυχες πάνω από το λιβάδι, προσπαθώντας να καταλάβουν τι συνέβαινε. «Δεν είναι έλλειψη νερού, ούτε ήλιου», μουρμούριζε η φίλη της η Ρόζαλιν, αγγίζοντας μια τουλίπα με τα δάκτυλά της. «Κάτι δηλητηριάζει τη γη», είπε τρομαγμένη η Χρυσαφένια, νιώθοντας μια παράξενη μυρωδιά στον αέρα. Η Τουρμελίν πέταξε ψηλά και είδε λίγο πιο πέρα έναν άνθρωπο με ένα μεγάλο ψεκαστήρα στην πλάτη. Ψέκασε το έδαφος γύρω από τις τουλίπες με ένα υγρό που είχε έντονη μυρωδιά. «Ζανιοκτόνο», φώναξε. «Αυτό φταίει». Τι είναι το ζυζανιοκτόνο? Το ζυζανιοκτόνο είναι ένα χημικό που χρησιμοποιούν οι άνθρωποι για να σκοτώσουν τα ζυζάνια, δηλαδή τα ανεπιθύμητα φυτά που φυτρώνουν κοντά στις καλλιέργειες. Όμως, πολλές φορές αυτά τα χημικά επηρεάζουν και άλλα φυτά όπως οι τουλίπες. Μπορούν να μολύνουν το έδαφος, να κάνουν τα λουλούδια να μαραίνονται και να βλάψουν ακόμη και τα έντομα που ζουν γύρω τους, όπως οι μέλισσες και οι πεταλούδες. Η αποστολή των νεραϊδών. «Πρέπει να σταματήσουμε τον άνθρωπο πριν ψεκάσει κι άλλες τουλίπες», είπε η Ροζαλίν. Οι νεράιδες έπρεπε να δράσουν γρήγορα. Πετώντας όλες μαζί, δημιούργησαν ένα αεράκι που παρέσυρε το ζυζανιοκτόνο μακριά από τις τουλίπες. Όμως η ζημιά είχε ήδη γίνει. Δεν μπορούμε να τις θεραπεύσουμε με τη μαγεία μας. Το δηλητήριο είναι μέσα στη γη, είπε λυπημένη η Χρυσαφένια. Τότε η Τουρμελίν είχε μία ιδέα. Ο μόνος τρόπος να σωθούν οι τουλίπες είναι να καταλάβει ο άνθρωπος το λάθος του. Έτσι οι νεράιδες δημιούργησαν μια αχνή λάμψη πάνω από τις άρρωστες τουλίπες, κάνοντάς τες να φαίνονται σαν να κλαίνε. Το επόμενο πρωί, ο άνθρωπος πέρασε από το λιβάδι και σταμάτησε ξαφνιασμένος. Οι τουλίπες που είχε ψεκάσει έμοιαζαν αδύναμες και θλιμμένες. Έσκυψε, άγγιξε ένα μαραμένο λουλούδι και τότε κατάλαβε. «Τι έκανα», ψιθύρισε. Από εκείνη την ημέρα σταμάτησε να χρησιμοποιεί πολλά επικίνδυνα χημικά και έμαθε πώς να φροντίζει τα λουλούδια χωρίς να τα βλάπτει. Οι νεράιδες των τουλιπών χαμογέλασαν κρυφά πίσω από τα πέταλα, θεωρώντας πως η αποστολή τους είχε πετύχει.
γιατί η φύση δεν χρειάζεται μαγεία για να σωθεί, μόνο λίγη προσοχή και αγάπη. Συμβουλές για παιδιά. 1. Μην χρησιμοποιείτε χημικά στον κήπο σας. Υπάρχουν φυσικοί τρόποι να προστατεύουμε τα φυτά από τη ζάνια, όπως το σωστό πότισμα και η φύτευση άλλων φυτών που τα αποθούν. 2. Δώστε τη ζωή στη γη. Τα φυτά χρειάζονται καθαρό χώμα και νερό για να μεγαλώσουν. Μη ρυπαίνετε το έδαφος. 3. Σεβαστείτε τα λουλούδια. Δεν είναι μόνο όμορφα, είναι σημαντικά για την ισορροπία της φύσης. 4. Γίνετε μικροί φύλακες της φύσης. Μπορείτε να φυτεύσετε λουλούδια στο κήπο ή στο μπαλκόνι σας και να τα φροντίζετε. Κάθε μικρή πράξη είναι που κάνει τη διαφορά. Λίγα λόγια για τις τουλίπες. Οι τουλίπες είναι από τα πιο αγαπημένα λουλούδια στον κόσμο. Έχουν πάνω από 3.000 διαφορετικές ποικιλίες και ανθίζουν την άνοιξη. Το όνομά τους προέρχεται από τη λειτουργική λέξη τουρμπάν, επειδή το σχήμα τους θυμίζει το κεφαλομάντιλο των Οθωμανών. Συμβολίζουν την αγάπη, την ελπίδα και την αναγέννηση. Κάθε χρώμα έχει διαφορετική σημασία. Το κόκκινο για την αγάπη, το κίτρινο για τη χαρά και το λευκό για τη συγχώρεση. Οι τουλίπες χρειάζονται κρύο χειμώνα για να ανθίσουν σωστά την άνοιξη, γι' αυτό φυτεύονται το φθινόπωρο. Η Ολλανδία είναι η χώρα των τουλιπών. Κάθε χρονιά εκατομμύρια τουλίπες ανθίζουν στα τεράστια λιβάδια, δημιουργώντας ένα από τα πιο εντυπωσιακά τοπία του κόσμου.